Ενδεσιμότατε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρόεδρε της Δημοτικής Ενότητας Ορμήνιας, αγαπητοί φίλοι, κυρίες και κύριοι, μέλη του Παχαρκιδικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, αγαπητοί φίλοι από την Ορμήνια, σας καλωσορίζουμε στην σημερινή μας εκδήλωση. Στην εκδήλωση που μετέχουν οι χοροδίες του Δήμου Πολυγύρου, της Ορμήνιας, της Γαλάτιστας, του Ταξιάρχη και του Παχαρκιδικού Συλλόγου. Ευχαριστούμε όλα τα μέλη των χοροδιών που απόψε είναι κοντά μας για να μας προσφέρουν μια όμορφη, ποιοτική και ευχάριστη βραδιά. Κύριε Δήμαρχε, ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Είμαι ιδιαίτερα συγκεκριμένος και χαρούμενος γιατί ανταποκρίθηκε ο Παχαρκιδικός Σύλλογος και συνεργαστήκαμε στα πλαίσια των 100 χρόνων απελευθέρωσης της Μακεδονίας και με την παρουσία των χοροδιών του Δήμου Πολυγύρου. Τον ευχαριστώ ιδιαίτερα τον Πολύγιο, τον Πρόεδρο του Παχαρκιδικού Συλλόγου και το Διοικητικό Συμβούλιο. Πιστεύω να έχουμε μια εξαιρετική εκδήλωση σήμερα και να ακολουθούμε μαζί. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα και τον Δεσιμότατο Πέτρο, ο οποίος είναι παρόν, εκπροσωπώντας την Εκκλησία, τον Δήμαρχο, τον Πρόεδρο του Πολιτικού Συμβουλίου και όλους εσάς οι οποίοι μας θυμάται με την παρουσία σας. Του χρόνου έχουμε βάλει και προσωπικό στοίχημα να είμαστε στο δικό μας πολιτιστικό κέντρο, στο πολιτιστικό κέντρο της Ορμήνιας, η οποία εκπέμπει τόσα χρόνια πολιτισμό, αλλά δεν έχει ένα χώρο. Δεν έχει ένα χώρο που οι εργασίες ξεκίνησαν. Οι ασφαλτοστρώσεις, όπως ξέρετε, ξεκίνησαν και θα αλλάξει η μορφή της Ορμήνιας και ήδη δημοπρατήσαμε και τις αεροπλάσεις της Ορμήνιας 2.500.000 ευρώ και νομίζω ότι με αυτά τα εκατομμύρια που έρχονται μέσα από τα ΕΠΑ, γιατί πολλοί μας κατηγορούν που βρήκαμε τα λεπτά, δεν είναι λεπτά το ελληνικό δημοσίο, είναι με άμεσες χρηματοδοτήσεις. Πιστεύω ότι με τα 2,5 εκατομμύρια της αεροπλάσης θα αλλάξει η Ορμήνια και τέλος θα συνδεθείτε πλέον και με το κελί, με ασφαλτόστρωση μέσα σε 20 μέρες περίπου. Εκτιμούμε ότι θα ξεκινήσει και αυτό το τέλος. Να είστε σίγουροι ότι έχετε πολύ καλούς εκπροσώπους του Υπουργικού Συμβούλιο με προεξάρχοντα βέβαια τον Πρόεδρο, ο οποίος ποτέ δεν λέει όλο να είναι ναι και μας φέρνει σε δύσκολη θέση, αλλά όμως η Ορμήνια δικαιούται να πάρει αυτό που πρέπει, γιατί πραγματικά πάντα στηρίζει και στηρίζει τον γράφο. Ευχαριστώ πολύ. Μόλις ήρθε και ο Αντιδήμαρχος του Πολυγύρου, ο κ. Βορδός. Καλώς ήρθατε. Η συνάντηση αυτή των χοροδιών είναι η έκτη συνάντηση που οργανώνει ο Παχαρκιδικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης και είναι αφιερωμένη στα πλαίσια του εορτασμού των 100 χρόνων της απελευθέρωσης της Θεσσαλονίκης και της Χαλκιδικής. Το πρόγραμμα ανοίγει η χοροδία του Παχαρκιδικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, ο Αριστοτέλης. Θα παρακαλούσα πολύ, έως πάρε τον χώρο της η χοροδία, να μ' ακούσουν λίγο οι άλλες χοροδίες για κάποια διαδικαστικά θέματα. Όταν όλοι έχετε από κάποιο πρόγραμμα, όταν τελειώνει η χοροδία η προηγούμενη, αυτή που είναι να εμφανιστεί, μετά δηλαδή από τον Παχαρκιδικό η χοροδία του Ταξιάρχη, θα σηκώνονται και θα μπαίνουν από εδώ καθώς μπαίνει όπως μπαίνει η χοροδία του Παχαρκιδικού. Επίσης, από τον ίδιο χώρο θα φεύγουν. Ας τηρηθεί αυτή η τάξη για την καλύτερη οργάνωση της εκδήλωσης. Ευχαριστώ. Παρακαλείται η κυρία Ζηνοβία Πάχτα, η οποία και θα παρουσιάσει τις χοροδίες. Καλησπέρα σας. Ο Παχαρκιδικός Σύλλογος της
Θεσσαλονίκης ο Αριστοτέλης. Το βιογραφικό σημείωμα της χοροδίας την 1η Δεκεμβρίου 2012. Η χοροδία του Πανχαλκιδικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης ο Αριστοτέλης αποτελεί ένα από τα ζωντανότερα τμήματά του. Ιδρύθηκε το 2007 για να καλύψει αρχικά τις εσωτερικές ανάγκες του Συλλόγου με εμφανίσεις στις διάφορες εκδηλώσεις του που δεν είναι και λίγες. Τον Μάιο του 2010 εμφανίστηκε για πρώτη φορά στην εκπομπή Ιστορίες Πολιτισμού της TV100 της Θεσσαλονίκης και έκτοτε πήρε μέρος σε διάφορα φεστιβάλ χοροδιών για τα οποία έλαβε προσκλήσεις. Από το 2010 συμμετέχει στις χοροδιακές συναντήσεις που διοργανώνει ο Πανχαλκιδικός Σύλλογος 3 φορές κάθε χρόνο, την Άνοιξη και το Φθινόπωρο, στις κομμοπόλεις και χωριά της Χαλκιδικής, στη συνεργασία βεβαίως με τους τοπικούς δήμους και το χειμώνα στη Θεσσαλονίκη για τους συμπατριώτες μας που διαμένουν εκεί. Οι συναντήσεις αυτές έχουν σκοπό, πέρα από τον ψυχολογικό, να αναδειχθεί καλύτερα το πολιτιστικό πρόσωπο της Χαλκιδικής και να ακούσουν και να απολαύσουν τα χοροδιακά σύνολα που λειτουργούν στον τόπο μας. Ειδικά εφέτος, συμμετέχοντας στον εορτασμό των 100 χρόνων από την απελευθέρωση του 1912, ο Πανχαλκιδικός Σύλλογος προγραμμάτισε και την πραγματοποίηση βέβαια 5 συναντήσεων χοροδιών της Χαλκιδικής, μία σε κάθε από τους 5 δήμους. Ήδη η μία πραγματοποιήθηκε στις 3 Νοεμβρίου στην Αρναία για τον Δήμο Αριστοτέλη. Η δεύτερη υλοποιείται απόψε, εδώ, στην Ορμήλια, για το Δήμο Πολυγείου και οι άλλες 3 για τους Δήμους Συθωνίας, Νέας Προποντίδας και Κασάνδρας θα πραγματοποιηθούν το πρώτο εξάμηνο του 2013. Η χοροδία του Πανχαλκιδικού είναι πολυμελής, μεικτή χοροδία. Το ρεπερτόριο της περιλαμβάνει δημοτικά, λαϊκά και έντεχνα τραγούδια και από την ίδρυσή της μέχρι και σήμερα διευθύνεται με επιτυχία από τον μαέστρο, τον κύριο Νίκο Καλετζή. Ουρχόνται ίνιες και πλένουν
μας προσέφεραν. Παρακαλώ τον Δήμαρχο Πολυκύρου κύριο Ζωγράφο να απονείμει τα αναμνηστικά διπλώματα. Σε κάθε χοροδία θα δίνουμε ένα αναμνηστικό δίπλωμα στον υπεύθυνο της χοροδίας και στον μαέστρο. Σε όλες τις χοροδίες, εκτός βέβαια του Παχαλκιδικού, θα δίνουμε και ένα γραμματίδιο του Αριστοτέλη, αντίγραφο του Ανδρεάντα του Αριστοτέλη, που ο Παχαλκιδικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης έστησε στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Θα σας το δείξω στην επόμενη χοροδία. Παρακαλώ να ετοιμάζετε η χοροδία του ταξιάρχη. Η χοροδία του ταξιάρχη δεν θα μπει από εδώ. Κάτι ετοιμάζει νομίζω. Παρακαλώ την κυρία Βάχτα για την παρουσίαση της χοροδίας του ταξιάρχη.
κάτι πάρα πολύ συγκινητικό και πολύ ωραίο και οφείλουμε, συνέχεια στο χωριό, του Δαξιάρχη, και οφείλουμε απόψε στη βραδιά αυτή που γίνεται η εκδήλωση για τα 100 χρόνια απελευθέρωσης της Μακεδονίας να το ανακοινώσουμε και σε εσάς. Και δεν μπορούσαμε άλλωστε, γιατί βλέπουμε και να το κρύψουμε. Είναι τιμή και χαρά και για μας και για το χωριό και τις προσπάθειες που κάνει ο πρόεδρος του Πανακαλυπτικού και ο Δήμος που το συμπαρίσταται και ο Δήμος Πολυδίου. Πριν από 100 χρόνια ακριβώς, το 1912, στο Ταξιάρχη, γεννήθηκαν κάποια κορίτσια. Μαζί με τα αγόρια, βλέπετε, γεννιούνται και κορίτσια. Λοιπόν, τα κορίτσια όμως αυτά είχαν την τιμή να πάρουν το όνομα Ελευθερία. Για τη Λευτεριά. Αυτό μου το έλεγε η μάνα μου, γιατί μία από αυτές ήταν και η μάνα μου, Ελευθερία. Πολύ του Θεοδωρούδη, μου το έλεγε πάρα πολλές φορές. 5, 6, 7, λέει, ήμασταν. Όσα κορίτσια γεννήθηκαν εκείνη τη χρονιά, το 12 και το 13, πήρανε το όνομα Ελευθερία για τη Λευτεριά της πατρίδας μας. Πολύ συγκινητικό και τιμητικό για τους ταξιαριώτες που είχαν τη σκέψη αυτή να αφιερώσουν τα ονόματα των παιδιών τους. Λοιπόν, ο πρόεδρος του Κοινοτικού Συμβουλίου, ο κύριος Άγγελος Ζούκος, που βρίσκεται εδώ απόψε και τιμάται την εκδήλωσή μας, μαζί με τον πρόεδρο των απανταχού ταξιαριωτών, τον κύριο Λετζή, τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τον τόπο τους άλλωστε τιμούν. Μου έφερε και το χαρτάκι για επιβεβαίωση των ονομάτων και θα ήθελα απόψε σύντομα να τα πω. Στεριούδη Ελευθερία, Βλογιάρη μετέπειτα. Σόνη Ελευθερία, Βλάκο μετέπειτα. Πολύτου Ελευθερία, Θεοδωρού μετέπειτα. Φιλιππούδη Ελευθερία, του Νικολάου. Ριγάνη Ελευθερία της Θεανός. Και Κουκούτσι Ελευθερία Πατρών. Μετά. Η μάνα μου αν ζούσε, σήμερα ήταν γεννημένη το 12, μου έλεγε το 12 γεννήθηκα, αλλά με έχουν γράψει το 13. Θα ήταν 100 χρόνια ακριβώς. Και θα πούμε τώρα τη συνέχεια για τον Ταξιάρχης ήταν, είναι και θα είναι. Πάμε παιδιά, αφού μας παρουσιάσουμε. Δελτίο τύπου από το καπί του Ταξιάρχη. Το καπί του Ταξιάρχη λειτουργεί εδώ και 10 χρόνια. Βρίσκεται στο κέντρο του χωριού, δίπλα στην εκκλησία. Είναι ένας χώρος ζεστός και πεντακάθαρος. Αγαπήσαμε το καπί, ιδιαίτερα οι γυναίκες, γιατί ήταν και είναι ο μοναδικός χώρος για μας. Από την αρχή σκεφτήκαμε να κάνουμε κάτι που θα μας ευχαριστούσε, αλλά και να μείνει στις επόμενες γενιές. Τα τραγούδια που αρχίσαμε να λέμε, μας τα παρέδωσαν γιαγιάδες και παππούδες, που σήμερα δεν ζουν, τα αγαπήσαμε και τα τραγουδάμε σε κάθε ευκαιρία. Θέλουμε να τα μάθουν και τα παιδιά και τα εγγόνια μας. Τα τραγούδια που θα ακούσετε και άλλα πολλά, θα τα βρείτε στο CD του Ταξιάρχη, τραγουδώντας το Χολομόντα. Ευχαριστούμε τον Δήμο Πολυγύρου και τους εκάστοτε δημάρχους για την ίδρυση και λειτουργία του ΚΑΠΗ. Πρόεδρος του ΚΑΠΗ του Ταξιάρχη είναι η κυρία Ανθούλα Κουκούτσι και τη χοροδία διευθύνει η κυρία Σουλτάνα Πατσιαβά. Το πρόγραμμα της εκδήλωσης και τα τραγούδια που θα πει η χοροδία είναι το Λιχνάρι, η Θωμαή, 3 κρεβάτια, στο πάνω μάνα μου το χωριό και η Γερακίνα.